μιλήσουμε? Καθίστε. Ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε Ρίγα? Ξέρεις, Κωνσταντίνε, σε νιώθω σαν δικό μου παιδί. Γνωρίζεις όμως γιατί? Γιατί μου θυμίζεις το γιο μου. Εκείνο που κάποιοι φρόντισαν να το στερήσουν από την οικογένειά μας. Ο πόνος δεν περνάει τόσο εύκολα. Τον κουβαλάς μαζί σου. Αλλά δεν έχει σημασία. Εγώ έμαθα να τον χρησιμοποιώ. Εσύ? Εγώ. Όχι λοιπόν. Δεν θα περάσει πάλι το δικό σου, Γρέζο. Δεν συνεχίζω να παίζω άλλο τα παιχνίδια σου. Σε στηρίζω, σε καλύπτω κι εσύ με κρατάς δέσμιο. Εγώ δεν βλέπω να σας έχουμε δέσει κάπου, κύριε Ρίγα. Μπράβο, Ιωάννα μου. Μαθαίνεις γρήγορα. Ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας τι πρόκειται να συμβεί όταν φύγω από εδώ και τότε μπορείς εσύ να μου πεις... Έφτασες μέχρι εδώ για να απειλήσεις την κόρη μου ή για να μου πεις ξεκάθαρα τι θέλεις? Θέλω δικαιοσύνη. Να παραδεχθείς το λάθος σου. Δικαιοσύνη? Δικαιοσύνη, Εσύ που πάτησες επιπτωμάτων για να φτάσεις ως εδώ, μιλάς τώρα για δικαιοσύνη? Όλοι κάνουμε τα λάθη μας, κύριε Γρέζο. Αλλά εγώ δεν σκοπεύω να γίνω το δικό σου λάθος. Το δικό μου λάθος? Η οικογένειά μου σε έφτασε ως εδώ και τώρα κουνάς το δάχτυλο? Έχω αποδείξεις, Γρέζο. Γιατί δεν λες στην κόρη σου ότι απέγινε ο γιος σου? Στα αλήθεια. Δεν έχεις ιδέα για τι πράγμα μιλάς, μικρέ. Τότε γιατί δεν μας μιλάς για το ρολόι σου? Γιατί το φοράς? Γιατί ήταν του γιού μου. Το φοράω για να τον θυμάμαι. Να τον θυμάσαι για να θυμάσαι πότε και τι έκανες. Ή μάλλον, τι δεν έκανες. Τι εννοεί, πατέρα? Εννοώ ότι ο πατέρας σου ήταν παρόν στη δολοφονία του αδερφού σου και δεν έκανε τίποτα. Μπορούσε να την αποτρέψει και δεν έκανε απολύτως τίποτα. Δεν ξέρεις τι λες. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Δεν έχεις αποδείξεις για τίποτα από όλα αυτά. Κι όμως, σου είπα ότι έχω. Είναι ακριβώς μπροστά σου. Γιάννη, αν δεν μιλήσεις τώρα, αυτοί οι άνθρωποι θα μας τελειώσουν. Δεν βλέπεις τι γίνεται? Δεν μπορούμε να ρισκάρουμε. Αν ανοίξω το στόμα μου, τελειώσαμε. Δεν βλέπεις ότι αν δεν κάνεις κάτι θα πεθάνουμε όλοι? Δεν σκέφτεσαι το γιο σου? Δεν είσαι μόνος σε αυτό. Γιάννη. Τι ήταν αυτό? Είχες την ευκαιρία να τους σώσεις και δεν το έκανες. Φοβήθηκες. Ναι. Φοβήθηκα. Δεν ήξερα τι έπρεπε να κάνω. Θα έχανα τις επιχειρήσεις μου, την ελευθερία μου. Νομίζεις ήθελα να ακούω τα ουρλιαχτά του γιού μου την ώρα που τον γέμιζαν σφαίρες? Για τόσο κάθαρμα με έχεις. Γιατί να παλέψεις. Τους θυσίασες. Θυσίασες το γιο σου, τον πατέρα μου, τον καλύτερό σου φίλο. Γιατί? Για να σώσεις το τομάρι σου. Το ρολόι αυτό σταμάτησε γιατί εκείνη τη μέρα σταμάτησε και η ψυχή σου. Το φοράς γιατί δεν μπορείς να βρεις τη δύναμη να το ξεφορτωθείς. Όπως δεν μπορούσες να βρεις τη δύναμη να κάνεις το σωστό. Δεν πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια μου λέγες ψέματα. Πώς μπόρεσες να μου κρύψεις κάτι τέτοιο για τον αδερφό μου? Ο χρόνος μας σταμάτησε για όλους εκείνη τη νύχτα. Δεν υπάρχει μεγαλύτερος πόνος για έναν γονιό όταν χάνει το παιδί του. Πόσο μάλλον με τέτοιο τρόπο. Ο χρόνος δεν θεραπεύει πάντα τις πληγές. Η αλήθεια όμως είναι το πρώτο βήμα για να ξαναβρούμε τον εαυτό μας.
για όλα.